Είμαστε εδώ με τον κύριο Γεωργίου, είναι αναπληρωτής καθηγητής υπεύθυνος εργαστηρίου φωτοβολταϊκής τεχνολογίας και αναπληρωτής διευθυντής ερευνητικής μονάδας ενεργειακής αειφορίας ΦΟΣ Πανεπιστημίου Κύπρου. Σωστά τα είπα? Πολύ σωστά. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, φωτοβολταϊκά συστήματα έχουμε και καλές και κακές επιλογές. Σωστά, γιατί είναι της μόδας τελευταίως να τρέχουν όλοι να βάλουν στα σπίτια τους και όχι μόνο φωτοβολταϊκά συστήματα. Σίγουρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση πρώτα. Είναι πολύ σημαντικό πρώτα να ξεκαθαρίσουμε ότι όταν λέμε φωτοβολταϊκά εννοούμε ότι είναι παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από τον ήλιο, από την ηλιακή ακτινοβολία. Δεύτερον που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι η Κύπρος έχει την ευλογία του ήλιου και έχει ένα από τα πιο ψηλά ηλιακά δυναμικά στην Ευρώπη, που σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα η ανάπτυξη της φωτοβολταϊκής τεχνολογίας θα έρθει και είμαστε σε αυτό το στάδιο. Αν δούμε τώρα τα τελευταία 4 χρόνια, οι εγκαταστάσεις φωτοβολταϊκών διπλασιάζονται χρόνο με το χρόνο, που σημαίνει ότι αυτή η τεχνολογία είναι μέσα στο ενεργειακό μας ισοζύγιο πλέον. Τώρα, αυτή η τεχνολογία έχει μια ζωή 20-25 χρόνων, που σημαίνει ότι είναι πολύ σημαντικό να γίνεται η σωστή επιλογή. Υπάρχουν και καλές και κακές επιλογές. Ωραία, πώς θα το ξέρουμε? Πάμε να κάνουμε μια επιλογή φωτοβολταϊκών συστημάτων. Πώς ξέρουμε ότι αυτή είναι καλή ή κακή επιλογή? Ωραία. Το πρώτο που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι το φωτοβολταϊκό σύστημα πάει 20 με 25 χρόνια. Άρα θέλουμε να μεγιστοποιήσουμε την παραγωγή ενέργειας. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να επιλέξουμε το πιο φθηνό. Πρέπει να επιλέξουμε το σύστημα το οποίο θα μου δώσει την περισσότερη παραγωγή στα 20 χρόνια. Έχουμε 5 παραμέτρους κατά την άποψή μας. Πρώτον, πρέπει να γίνει σωστή επιλογή του εξοπλισμού, των φωτοβολταϊκών πλαισίων και του εξοπλισμού. Δεύτερον, πρέπει να γίνει σωστός σχεδιασμός του συστήματος μας, βάσει των προδιαγραφών, βάσει των στάνταρτ, βάσει των καλών πρακτικών. Και αυτό θα τα κάνουν οι ειδικοί, σωστά? Αυτούς που θα φέρεις δηλαδή να σε καθοδηγήσουν, αυτοί θα σου δείξουν και τον δρόμο. Πολύ σημαντικό αυτό. Άρα, όπως ανακοινώνεις μια θέση και πιάνεις συστατικές επιστολές, το ίδιο πρέπει να κάνεις και με τους ειδικούς. Πρέπει να πάρεις συστατικές επιστολές ή συστάσεις από αυτούς που έχουν ήδη εγκαταστήσει φωτοβολταϊκά συστήματα. Κατανοητό αυτό που λέτε, αλλά για να δούμε αν κάτι λειτουργήσε σωστά πρέπει να περάσουν και κάποια χρόνια. Και αυτό το σύστημα είναι κάτι καινούργιο, δηλαδή 1, 2, 3 χρόνια. Άρα η εμπειρία δεν είναι ολοκληρωμένη, η εικόνα της εμπειρίας για να ξέρουμε, ξέρω εγώ, αν εσείς κάνετε σωστά τη δουλειά σας ή αν εγώ την κάνω λάθος και πάει λέγοντας. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ? Αντιλαμβάνομαι, αλλά είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει η εμπειρία σε αυτούς που θα σχεδιάσουν το σύστημα, αλλά η τρίτη παράμετρος και πολύ πιο σημαντική είναι σε αυτούς που θα το εγκαταστήσουν. Άρα και ο εγκαταστάσεις έχει σημαντικό ρόλο να παίξει, άρα και εδώ επισέρχεται πάλι η εμπειρία. Όσες περισσότερες εγκαταστάσεις γίνουν, όσοι καλύτερη συστάσεις έχει ο εγκαταστάσεις, υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα η εγκατάσταση σου να είναι καλύτερη. Τέταρτον, πολύ σημαντικό, πρέπει να γίνεται συνεχής παρακολούθηση του συστήματος. Όταν υπάρχουν προβλήματα, όταν υπάρχουν λάθη, όταν υπάρχουν διακοπές. Ωραία, αυτό το βλέπουμε δηλαδή από μια εφαρμογή που έχουμε βάλει στο σπίτι μας. Τα λάθη αυτά πότε θα φανούν? Τα λάθη φαίνονται συνεχώς, αλλά το σημαντικό δηλαδή, από την πρώτη μέρα θα δούμε αν υπάρχουν λάθη. Βέβαια, ναι. Και το λάθος μπορεί να είναι πολύ μικρό λάθος ή και πολύ μεγάλο λάθος. Μικρό λάθος μπορεί να σημαίνει μικρή σκίαση, αλλά μεγάλο λάθος μπορεί να σου δημιουργήσει καταστροφικό πρόβλημα. Και νομίζω όλα αυτό το κράμα είναι που πρέπει να μελετήσουμε και στο τέλος της ημέρας είναι σωστά να επιλέξουμε ένα φωτοβολταϊκό πλαίσιο, το σωστό φωτοβολταϊκό πλαίσιο, αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη όλες αυτές τις παραμέτρους συν τη συντήρηση. Πολύ σημαντική η συντήρηση. Δεν παίρνεις έναν αυτοκίνητο, το έχεις για 20 χρόνια και δεν το παίρνεις για σέρβις. Το ίδιο πρέπει να γίνεται και με τα φωτοβολταϊκά. Αν συντηρείς το φωτοβολταϊκό σου σύστημα, σίγουρα οι πιθανότητες είναι ότι θα έχεις καλύτερη ενεργειακή παραγωγή. Μάλιστα, όλα αυτά φαντάζομαι θα πρέπει να μας τα πούν και οι ειδικοί, να μας καθοδηγήσουν διαφορετικά από εσάς τους ειδικούς που τώρα τα ακούμε, να τα ζητάμε και να είμαστε απαιτητικοί σε αυτό που θέλουμε. Σίγουρα, ο ρόλος μας είναι εδώ να δώσουμε τη σωστή κατεύθυνση, κατευθυντήριες γραμμές, αλλά επίσης το εργαστήριο μας έχει την υποδομή που σίγουρα μπορεί να μελετήσει και να βγάλει αποτελέσματα για διάφορες τεχνολογίες. Δηλαδή, από όλη αυτή την έρευνα που κάνατε εσείς, τι προκύπτει? Δηλαδή η έρευνα εσάς τι δείχνει ακριβώς? Προκύπτει ότι υπάρχουν καλής ποιότητας, αλλά υπάρχουν και κακής ποιότητας φωτοβολταϊκά στην αγορά της Κύπρου. Ο κόσμος πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός. Θα βγείτε και θα πείτε ότι αυτό το φωτοβολταϊκό δεν είναι καλό ή κακό, ή δεν μπορείτε να το κάνετε? Δεν είναι ο ρόλος μας να το κάνουμε αυτό. Εμείς θέλουμε να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο
να μάθει να μπορεί να πάρει τις σωστές αποφάσεις και να ελαχιστοποιήσει το ρίσκο του. Αυτό δηλαδή ο κόσμος θέλει να μάθει, ρωτά. Σίγουρα. Ή κάνει την επιλογή του και λέει στα 20-25 χρόνια ή στα 10-15 που μπορεί να έχω πρόβλημα θα το δούμε. Αυτό πρέπει να εκπαιδεύσουμε σε αυτόν τον τόπο. Ναι, αλλά πρέπει να εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Δεν είναι όπως έναν υπολογιστή που θα το αγοράσεις στα 1-2 χρόνια, θα τον πετάξεις, θα αγοράσεις άλλο. Αυτό το σύστημα θα το εγκαταστήσεις για 20-25 χρόνια. Η πρώτη σου επιλογή, αν είναι λάθος, σημαίνει θα έχεις το λάθος τα επόμενα 25 χρόνια μαζί σου. Ωραία, αυτό που λέει ότι έχουμε υψηλές θερμοκρασίες στην Κύπρο, αυτό που λένε, και ότι η σκόνη που κατά καιρούς έχουμε δημιουργεί προβλήματα. Ισχύει ή δεν ισχύει? Είναι όλα σχετικά. Δηλαδή, εξαρτάται από την τεχνολογία την οποία θα χρησιμοποιήσεις. Σίγουρα υψηλότερες θερμοκρασίες σημαίνουν περισσότερες απώλειες λόγω θερμότητας. Άρα, αν επιλέξεις ένα φωτοβολταϊκό σύστημα με χαμηλότερο συντελεστή θερμοκρασίας, είναι περισσότερες οι πιθανότητες να έχεις περισσότερη ηλεκτρική ενέργεια. Άρα και ο συντελεστής θερμοκρασίας ενός σώματος παίζει τον ρόλο του. Σίγουρα. Και εμείς εδώ στην Κύπρο διαλέγουμε με χαμηλότερη θερμοκρασία, σωστά? Ελπίζουμε, αλλά δεν είναι ο μόνος παράγοντας. Είναι όλο το πράγμα που πρέπει να δούμε. Τι θέλουμε από το σύστημα μας, τις σκιάσεις όπως έχουμε πει, το σωστό σχεδιασμό, τη σωστή εγκατάσταση, τα σωστά πλαίσια, να μπορέσει το πλαίσιο να εγκατασταθεί με το σωστό inverter και ούτω καθεξής. Όλα μαζί πρέπει να τα κοιτάξουμε, γι' αυτό θέλουμε να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο, να ερωτά και να επιλέγει με βάση τις σωστές παραμέτρους. Μάλιστα. Η κυβέρνηση γενικά, τα σώματα, τα κυβερνητικά αξιοποιούν στο βαθμό που θέλουμε τα φωτοβολταϊκά? Νομίζω φτάνει να δείτε τώρα ότι κοίταζα σήμερα τη γραφική παράσταση της εγκατάστασης στο φωτοβολταϊκό στην Κύπρο. Ναι. Μέχρι τον προηγούμενο μήνα είχαμε 65 ΜΒ εγκατεστημένης ισχύς από φωτοβολταϊκά. Καθημερινή παραγωγή. Παραγωγή συνολική εγκατεστημένη ισχύς, που σημαίνει ότι έχουμε περίπου 8.000 φωτοβολταϊκά συστήματα ήδη εγκατεστημένα. Με το σύστημα ψηφισμού τώρα βλέπουμε συνεχόμενη εγκατάσταση περισσότερων και περισσότερων φωτοβολταϊκών. Το φωτοβολταϊκό μπαίνει στη ζωή μας. Είναι πολύ σημαντικό να το αφήσουμε να προχωρήσει, χωρίς επιδοτήσεις, χωρίς οτιδήποτε, να μπορέσει να προχωρήσει. Το στόχος είναι να πάμε μέχρι πού? Το εθνικό σχέδιο είναι 192 ΜΒ, άρα όμως είμαι σίγουρος ότι με τις σημερινές συνθήκες... έχουμε ακόμη πολύ δρόμο, είμαστε στο 65, ναι. Σκεφτείτε ότι πέρσι είμαστε στο 33 και πρόπερσι στο 15. Άρα δηλαδή έχουν γίνει άλματα, αλλά... Μεγάλα άλματα και νομίζω με τις τιμές του πετρελαίου... βλέπουμε τώρα ότι το πετρέλαιο είναι χαμηλά, όμως η τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας από το πετρέλαιο είναι πολύ πιο ψηλή από την τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας από τα φωτοβολταϊκά. Άρα ο μόνος δρόμος είναι περισσότερη εγκατάσταση φωτοβολταϊκών. Και έτσι πρέπει να βελτιώσουμε το ηλεκτρικό μας δίκτυο για να μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτές τις ευκαιρίες. Ωραία, και μιλάμε για αυτό το 65 που μας είπατε της παραγωγής, είναι για όλες τις ώρες. Πώς λειτουργεί, ποια είναι η καλύτερη ώρα? Η καλύτερη ώρα σίγουρα είναι το μεσημέρι, αλλά αυτό που είπαμε τα ΜΒ είναι εγκατεστημένη ισχύς. Ναι. Άρα, πόσο παίρνουμε δηλαδή από αυτή την ισχύ? Από αυτή την εγκατεστημένη ισχύ, ναι, πρέπει να πολλαπλασιάσεις με τις ώρες της ημέρας. Μάλιστα. Και ολόκληρο τον χρόνο να πάρουμε την ενέργεια. Αυτό σημαίνει περίπου 65 ΜΒ, σημαίνει περίπου 5, λίγο πιο κάτω από το 4 με 5% της ηλεκτρικής μας ζήτησης ενέργειας. Ωραία, υπάρχει ομάδα ή ξέρω εγώ αρμόδιο σώμα που ελέγχει όλες αυτές τις εταιρείες, σαν αυτό που θα μου πουλήσουν ή θα σας πουλήσουν, είναι πληρή τις προδιαγραφές? Σίγουρα. Όλα τα φωτοβολταϊκά που έρχονται στην Κύπρο πρέπει να πληρούν κάποιες προδιαγραφές, αλλά και η ομάδα μας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου έχει τον εξοπλισμό για να μπορέσει να μελετήσει κατά πόσον κάποια από τα συστήματα ή τα πλαίσια πληρούν ή όχι τις προδιαγραφές. Αλλά πώς μπορεί ο κόσμος να υποφεληθεί αυτό που έχει το Πανεπιστήμιο? Έναν απλό τηλεφώνημα και να έρθει να φέρει το πλαίσιο του να το μελετήσουμε. Αν μπορεί να γίνει αυτό? Βέβαια. Δηλαδή μπορείτε να το δείτε και να το μελετήσετε? Έχουμε κάνει πέραν των 100 δοκιμών σε πλαίσια τα οποία έχουν έρθει στην Κύπρο. Και βρήκατε πλαίσια που δεν ήταν με σωστές προδιαγραφές? Ναι. Και γι' αυτό προφυλάξατε ουσιαστικά, φαντάζομαι, τους πολίτες. Ναι. Ναι. Και γι' αυτό νιώθουμε την ανάγκη να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να καταλάβει ποιες είναι οι σωστές παράμετροι επιλογής φωτοβολταϊκών και δεν είναι κατά ανάγκη η χαμηλότερη τιμή. Η χαμηλότερη τιμή σου δίνει το μπορεί να κρύβει και παγίδες. Ακριβώς. Άρα δεν κρίνουμε βάση της χαμηλότερης τιμής. Κρίνουμε βάση της τιμής για όλη τη διάρκεια ζωής του φωτοβολταϊκού συστήματος. Μάλιστα, άρα δηλαδή όλα πλέον παίζουν τον ρόλο τους, μαθαίνουμε σιγά σιγά, γιατί ήταν κάτι
πρωτόχρονο για όλους όλο αυτό που λέμε φωτοβολταϊκά, αλλά σιγά σιγά μέσα από τις συζητήσεις μάθαμε αρκετά. Σίγουρα. Και αυτός είναι και ο ρόλος μας. Να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να μπορεί να κάνει μια σωστή επιλογή φωτοβολταϊκών. Φαντάζομαι στις υπόλοιπες χώρες ποιοι έχουν, ξέρω εγώ, την πρώτη θέση στη ζήτηση φωτοβολταϊκών. Δηλαδή ποια χώρα έχει προχωρήσει αρκετά. Αυτή τη στιγμή είναι η Κίνα. Η Κίνα. Η ψηλότερη εγκατεστημένη ισχύ είναι στην Κίνα. Ήταν η Γερμανία μέχρι πριν 2 χρόνια και τώρα είναι η Κίνα, με δεύτερη την Ιαπωνία και τρίτη την Αμερική. Άρα η Κίνα δηλαδή και σε αυτόν τον τομέα τρέχει. Είναι ξεκάθαρα. Είναι ευλογία σε χώρες με ψηλών ηλιακών δυναμικών. Η τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος είναι χαμηλή λόγω των φωτοβολταϊκών. Πρέπει ο καθένας μας να γίνει παραγωγός και στην Κύπρο. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα έχουμε φωτοβολταϊκά τα οποία μπορεί να κατασταθούν και αφού ολοκληρωθεί μια κατοικία και στο στάδιο της ανέγερσης μιας κατοικίας είναι πιο εύκολο να γίνουν οι υποδομές καλύτερα. Σίγουρα. Στο στάδιο της ανέγερσης θα γίνουν οι πρόνοιες και καλύτερες υποδομές. Αλλά και όταν είναι τελειωμένη η κατοικία είναι σημαντικό να μπορέσει να γίνει μια σωστή μελέτη, ο χώρος να φανεί ποιος είναι ο χώρος ο διαθέσιμος, ούτως ώστε να επιλεγεί το σωστό φωτοβολταϊκό σύστημα. Λοιπόν, άρα μπορεί το Πανεπιστήμιο να σας βοηθήσει, να σας ανοίξει τα μάτια που λέμε και να σας δείξει ποιος είναι ο σωστός δρόμος και αυτό που έχετε ενώπιόν σας, η προσφορά που έχετε, το πλαίσιο αυτό που μας είπατε, είναι αυτό που θα φέρει το 100% των αποτελεσμάτων. Αυτό είναι το ζητούμενο. Σίγουρα. Είναι δύσκολο εγχείρημα, αλλά αυτό είναι. Λοιπόν, και μέσα σε όλα αυτά μάλλον που αναλύσαμε και τώρα θα τα πείτε ξανά αύριο. Αύριο στις 6 το απόγευμα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στο κτίριο Συμβουλίου Συγκλήτου Αναστάσιος Λεβέντης. Θα έχουμε προσκεκλημένον ομιλητή από τη Γερμανία. Θα μιλήσουν επίσης οι συνάδελφοι Αλέξανδρος Φινικαρίδης και Γιώργος Μακρύδης και θα πούν για αυτές τις επιλογές σε μεγαλύτερο βάθος. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Γεωργίου για τις πολύτιμες πληροφορίες. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.